Σήμερα θα πάρουμε την άποψη από ορισμένους φίλους και φίλαθλους της ΑΕΚ για την επιστροφή στον πάγκο της ΑΕΚ του Dusan Bajevic. Κύριε, να σας ρωτήσω κάτι. Ποια είναι η άποψή σας για την επιστροφή του κύριου Μπάγεβιτς στο τιμόνι της ομάδας της ΑΕΚ? Εντάξει, θα τον υποδεχτούμε όπως του πρέπει, ελπίζουμε να κάνει καλό για την ομάδα και εντάξει, ό,τι κάτσει. Πιστεύετε ότι έχουν ξεχαστεί από τους ομάδες της Original όλα αυτά που έκανε και εξαφανίστηκε για τον Ολυμπιακό? Εντάξει, τι να σας πω, το σκοπός είναι το καλό της ομάδας τώρα. Να, ένας σωστός φίλος της ΑΕΚ. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Και τώρα η άποψη ενός άλλου φιλάθλου της ΑΕΚ. Κύριε, να σας ρωτήσω κάτι. Τι θα κάνετε όταν γυρίσει ο Μπάγεβιτς στο τιμόνι της ΑΕΚ ως προπονητής? Θα του γαμίσουμε τη μάνα. Τη μάνα θα το γαμίσουμε, θα πεθάνει ο μπάσταρδος. Ευχαριστούμε πολύ.